Στο τέταρτο βίντεο θα παρουσιαστεί η Αγία και Μεγάλη Πανορθόδοξος Σύνοδος που έγινε το 2016 στο Κολυμπάρι της Κρήτης, όπως την ονόμασαν οι οικουμενιστές Αγία και Μεγάλη, γιατί επί της πραγματικότητας η Σύνοδος της Κρήτης είναι μία καθαρά ληστρική, δηλαδή αιρετική σύνοδος, όπως φάνηκε όχι μόνο από τα αιρετικά κείμενά της, όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να τα ψάξει και να τα βρει στο διαδίκτυο, όχι μόνο από τις αιρετικές δογματικές αποφάσεις της, αλλά και από τον τρόπο συγκλήσεως και λειτουργίας της. Δυστυχώς σε αυτό το βίντεο δεν θα μπορέσουν να υποθούν πάρα πολλά, γιατί δεν θέλω τα βίντεο να γίνονται πάρα πολύ μεγάλα και να κουράζουν όσους τα παρακολουθούν. Όμως καλό θα ήταν οι ορθόδοξοι πιστοί να ενδιαφερθούν και να ψάξουν και να ενημερωθούν λίγο για τη Σύνοδο της Κρήτης, ώστε να δούνε όλα όσα διαδραματίστηκαν σε αυτήν, τα οποία είναι πολλά και πρωτοφανή, και να ενημερωθούν και για όλα όσα νομιμοποιήθηκαν και εισχώρησαν πλέον μέσα στην Αγιωτάτη Εκκλησία μας. Ασφαλώς, όπως έχω αναφέρει σε προηγούμενα βίντεο μου, στην Πανορθόδοξο Σύνοδο της Κρήτης, οι συνοδικοί επίσκοποι νομιμοποίησαν και εισχώρησαν πλέον μέσα στην Αγιωτάτη Εκκλησία μας την παναίρεση του διαχριστιανικού και διαθρησκειακού οικουμενισμού ή θρησκευτικού συγκριτισμού ή γνωστικισμού. Μπορεί να τα ακούσουμε και έτσι. Γι' αυτό και όπως είδαμε εφαρμόζεται πλέον φανερά. Επίσης νομιμοποίησαν και εισχώρησαν ως δόγμα, δηλαδή ως επίσημη διδασκαλία της Αγιωτάτης Ορθόδοξης Εκκλησίας μας, όλες τις βλάστημες και αιρετικές θεωρίες του οικουμενισμού, όπως και την κοινή λατρεία του, δηλαδή την ομολογιακή και διομολογιακή κοινή λατρεία με τους αιρετικούς και τους ετεροδόξους, ως λατρευτική πρακτική της Εκκλησίας μας. Τα εισχώρησαν στη ζωή της Εκκλησίας μας. Οι θεωρίες του διαθρησκειακού οικουμενισμού, οι οποίες όπως είδαμε σε προηγούμενο βίντεο απομειώνουν το Άγιο Πρόσωπο του Ιησού Χριστού μας και αρνούνται τη θεότητά του, νομιμοποιήθηκαν συνοδικώς στο κείμενο της Συνόδου με τίτλο «Η Αποστολή της Ορθοδόξου Εκκλησίας εν το σύγχρονο κόσμο», ενώ οι θεωρίες του διαχριστιανικού οικουμενισμού, οι οποίες και αυτές αρνούνται και την αλήθεια του Ιησού Χριστού μας και την Ιερά Διδασκαλία του και την Αγιωτάτη Εκκλησία του, νομιμοποιήθηκαν συνοδικώς στο κείμενο «Σχέσεις της Ορθοδόξου Εκκλησίας προς το λοιπόν χριστιανικό κόσμο», όπου στην παράγραφο 21 του συγκεκριμένου κειμένου των διαχριστιανικών διαλόγων των θεωριών γίνεται εκτεταμένη αναφορά στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών και στη συμβολή του στην οικουμενική κίνηση, και μάλιστα με έκδηλο ενθουσιασμό. Οι συνοδικοί επίσκοποι εκφράζουν θετική εκτίμηση για την θεολογική προσφορά της Προτεσταντικής Επιτροπής Πίστης και Τάξης, η οποία παράγει τα κείμενα των συμφωνιών, των διαλόγων, και επισημαίνουν στην παράγραφο 21 ότι η Ορθόδοξος Εκκλησία επιθυμεί την ενίσχυση του έργου της Επιτροπής Πίστης και Τάξης και μετά ιδιαίτερου ενδιαφέροντος παρακολουθεί τη μέχρι τούδε θεολογική αυτής προσφοράν. Εκτιμά θετικώς τα υπό αυτής εκδοθέντα θεολογικά κείμενα, τη σπουδαιότητα συνεργεία και ορθοδόξων θεολόγων, τα οποία αποτελούν αξιόλογο βήμα εις την οικουμενική κίνηση για την προσέγγιση των χριστιανών. Η αποδοχή των κειμένων της Προτεσταντικής Επιτροπής
δηλαδή του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών, ουσιαστικά σημαίνει ότι εγκρίνουν πλέον και συνοδικώς και το περιεχόμενό τους. Όπως ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία μας, χωρίς τους αιρετικούς και τους ετεροδόξους, ότι έχει έλλειμμα. Και απορώ και αναρωτιέμαι σε τι μπορεί να έχει έλλειμμα η Εκκλησία που ίδρυσε ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός μας, ο ίδιος ο Τριαδικός Θεός. Σε τι μπορεί να έχει έλλειμμα? Όπως ότι είναι και φτωχότεροι χωρίς τους αιρετικούς και τους ετεροδόξους. Σε τι? Σ' Άγιο Πνεύμα? Σε τι είναι φτωχότεροι? Μακάρι να δουν τα βίντεο και να έρθουν να μου τα απαντήσουν. Όπως και ότι η καθολικότητα της Θείας Ευχαριστίας μας καθίσταται ο λιγότερον έκδηλος χωρίς τους αιρετικούς και τους ετεροδόξους. Αυτή τη μεγάλη βλαστημία προς το άχραντο σώμα και το τίμιο αίμα του Ιησού Χριστού μας. Όπως ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία είναι η Καθολική Εκκλησία, όχι όμως ολόκληρη η Καθολική Εκκλησία, και ότι πρέπει να ενωθούμε σύμφωνα με τα πρότυπα της κοινωνίας των προσώπων της Αγίας Τριάδος, το οποίο, όπως έχω ξαναναφέρει, είναι τριαδολογική αίρεση, δηλαδή αλλοιώνει την τριαδολογική μας διδασκαλία, το τριαδολογικό μας δόγμα, το κεφάλαιο της σωτηρίας των πιστών. Όπως συνεχίζω, όπως ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία μαζί με το Παπισμό ότι είναι αδερφές εκκλησίες και ότι είναι υπεύθυνες από κοινού για τη διατήρηση της Εκκλησίας του Θεού. Όπως ότι όλες οι θρησκείες έχουν τον ίδιο Θεό και ότι ο Ιησούς Χριστός μας δεν είναι η μοναδική οδός σωτηρίας, ανατριχιάσω και μόνο που το λέω. Η ζωή, το φως και η αλήθεια δεν είναι η μοναδική οδός σωτηρίας, αλλά όλες οι θρησκείες είναι οδοί σωτηρίας. Όλα αυτά και άλλα τόσα που δεν λέω τα εκτιμούν θετικώς οι επίσκοποι μας και όχι μόνο. Γι' αυτό εξάλλου τα έκαναν και επίσημη διδασκαλία της Εκκλησίας μας και επιθυμούν μάλιστα και την ενίσχυση του έργου της Προτεσταντικής Επιτροπής Πίστης και Τάξης να παράγει και άλλα τέτοια κείμενα. Αδιανόητο, δεν μπορεί να το αντιληφθεί ο ανθρώπινος νους. Και αναρωτιέμαι, επιτρέπεται μία πανορθόδοξο σύνοδος να εκτιμά θετικώς τα θεολογικά κείμενα της Προτεσταντικής Επιτροπής Πίστης και Τάξης και την θεολογική προσφορά του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών, όταν ακριβώς αυτά τα κείμενα είναι άκρως αντίθετα από την Ιερά Διδασκαλία του Ιησού Χριστού μας και γεμάτα από αιρετικό και βλάστημο πνεύμα που αρνείται τον Ιησού Χριστό μας και την αγιωτάτη Εκκλησία Του και μάλιστα να τα νομιμοποιούν ως δόγμα, ως επίσημη διδασκαλία της? Επιτρέπεται πανορθόδοξος σύνοδος ορθοδόξο? Και όμως στη Σύνοδο της Κρήτης έχουμε την ενθρόνηση της πανέρησης του οικουμενισμού μέσα στην αγιωτάτη Εκκλησία του Δομήτωρος Χριστού, και μάλιστα από ποιους? Από τους ίδιους τους ιερείς της. Οι βλάστημες διδασκαλίες, το πνεύμα του οικουμενισμού στον ίδιο θρόνο με την Ιερά Διδασκαλία του ενσαρκωμένου Υιού και Λόγου του Θεού, και μάλιστα με πανορθόδοξη απόφαση. Σύλληπτο. Στη Σύνοδο της Κρήτης συνέβη ακριβώς αυτό για το οποίο μας είχε προειδοποιήσει ο Απόστολος μας Παύλος
στη Β' προς Θεσσαλονικής επιστολή του. Ο Υιός της Απολίας, δηλαδή ο Αντίχριστος, θα καθίσει στο ναό του Θεού. Τα υπημένες, τα όργανα του Υιού της Απολίας, του Αντιχρίστου, εισήλθαν μέσα στην Αγιωτάτη Εκκλησία μας, μέσα στους Ορθόδοξους Ιερούς Ναούς της και μαζί τους έφεραν και το πνεύμα του, το πνεύμα του Αντιχρίστου, όσα πρεσβεύει τη διδασκαλία του και τη λατρεία του, όπως ακριβώς μας το εξηγεί ο Άγιος μας, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Όχι με την έννοια ότι θα καθίσει τότε ο Αντίχριστος μέσα στο ναό του Θεού. Μη γίνει το τέτοιο πράγμα. Όχι, αλλά με την έννοια των υπηρετών του Αντιχρίστου. Μα είτε πατριάρχες είναι αυτοί, είτε επίσκοποι είναι, είτε αρχιμανδρίτε, πρεσβύτεροι, διάκονοι, ό,τι είναι. Αγίου Ιωάννη Χρυσοστόμου στην προσβήτα προς Θεσσαλονικής ομιλία PG 62,482. Εισήλθαν πια τα όργανα του Αντιχρίστου μέσα στην Αγιωτάτη Ορθόδοξη Εκκλησία μας και τη λειτουργούν με αιρετικό τρόπο με την εικόνα του Ορθόδοξου Ιερατείου, ντυμένη με ορθόδοξα άμφια και ράσα. Έτσι πλανούν τους Ορθόδοξους πιστούς με έναν πολύ σατανικό τρόπο, όπως ακριβώς μας το λέει και πάλι ο Απόστολος μας Παύλος στη Β' προς Κορινθίους επιστολή του. Ου μεγαούν και οι διάκονοι αυτού μετασχηματίζονται ως διάκονοι δικαιοσύνης, όν το τέλος έστε κατά τα έργα αυτών. Δηλαδή, δεν είναι λοιπόν μεγάλο πράγμα εάν και οι υπηρέτες του σατανά παρουσιάζονται υποκριτικά και συμπεριφέρονται σαν να είναι υπηρέτες δικαιοσύνης. Το κατάντημα όμως και το τέλος αυτών θα είναι ανάλογο προς τα πονηρά τους έργα. Παρουσιάζονται υποκριτικά ως υπηρέτες δικαιοσύνης, ντυμένοι με ορθόδοξα άμφια. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να το συνειδητοποιήσουν οι πιστοί. Όπως είναι πολύ σημαντικό να συνειδητοποιήσουν πλέον ότι τα εσχατολογικά γεγονότα είναι ήδη εν κινήσει. Πριν τη Σύνοδο της Κρήτης, ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος, ο μεγαλύτερος αρχιερεσιάρχης που πέρασε ποτέ από την εκκλησιαστική ιστορία, ο μεγαλύτερος, δεν έχει περάσει μεγαλύτερος, ψάξτε λίγο και δείτε τι έχει δηλώσει κατά καιρούς για τον Ιησού Χριστό μας, για την Ορθόδοξη Εκκλησία μας και για τους Αγίους Πατέρες μας. Ψάξτε το λίγο. Ψάξτε και γενικά για τους κληρικούς, να δείτε. Χτυπήστε βίντεο, χτυπήστε να δείτε. Δυστυχώς δεν μπορούν να αναφερθούν όλα εδώ. Λοιπόν, πριν τη Σύνοδο της Κρήτης, σε δήλωσή του μας είπε ότι η Σύνοδος της Κρήτης δεν θα αντιμετωπίσει ζητήματα ορθοδόξου δόγματος και αλήθειας της χριστιανικής διδασκαλίας, αλλά έχει στόχο να αναδείξει την ενότητα της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Όμως η ενότητα της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας είναι οντολογική και καθολική. Η Εκκλησία μας είναι μία, Αγία, καθολική και αποστολική. Αυτό ακριβώς σημαίνει η λέξη καθολική, ότι έχει ολική, πλήρη ενότητα. Η ενότητα της Εκκλησίας μας υπάρχει. Δεν χρειάζεται να την αναζητήσουμε. Δεν αναζητείται πλέον. Δεν αναζητείται. Υπάρχει ήδη. Ούτε καλούμαστε να την κάνουμε εμείς.
ούτε να την αναδείξουμε, όπως λέει ολόκληρος Οικουμενικός Πατριάρχης. Απλά καλούμαστε να τη ζήσουμε. Υπάρχει και καλούμαστε να τη ζήσουμε. Ασφαλώς όμως η Σύνοδος της Κρήτης είχε ως σκοπό να αναδείξει την ενότητα της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας με τους αιρετικούς και τους ετεροδόξους. Και αυτό έκαναν. Αυτό ακριβώς έκαναν στη Σύνοδο της Κρήτης. Ένωσαν την Ορθόδοξη Αγιωτάτη Εκκλησία μας με όλο το συνοθήλευμα των αιρετικών και των ετεροδόξων, χωρίς τις προϋποθέσεις των ιερών κανόνων της και τις Άγιες εντολές του Ιησού Χριστού μας, που είναι η εν μετανία επιστροφή των αιρετικών και των ετεροδόξων στην Ορθόδοξη Εκκλησία μας και η αποκήρυξη της αίρεσής τους. Την ένωσαν με πανορθόδοξη απόφαση. Και όχι μόνο την ένωσαν, όχι μόνο, αλλά πλέον με συντετριμμένη την καρδιά παρατηρούμε ότι τα ονόματα Ορθοδοξία, Ορθόδοξη Εκκλησία και Ορθόδοξος Πιστός, ότι δεν χαρακτηρίζουν πλέον μόνο την μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Ορθόδοξη Εκκλησία μας, τις αυτοκέφαλες Ορθόδοξες Εκκλησίες με τους πιστούς τους, αλλά πλέον χαρακτηρίζουν και τους αιρετικούς και συγκεκριμένα τους καταδικασμένους μονοφυσίτες. Εφόσον στην Γενική Συνέλευση του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών που έγινε στο Σαπεζί της Γενέβης, αν θυμάμαι καλά, το Σεπτέμβριο του 1990, αναγνώρισαν στους ήδη καταδικασμένους από τους Αγίους Πατέρες μας μονοφυσίτες, τους αναγνώρισαν ως Ορθοδόξους και την αιρετική καταδικασμένη κοινότητά τους ως Ορθόδοξη Ανατολική Εκκλησία, Ανατολική Ορθόδοξη Εκκλησία. Δηλαδή ένας Ορθόδοξος πιστός που δεν ξέρει πλέον τι γίνεται, δεν ξέρει για το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, δεν ξέρει για αυτούς τους διαλόγους, δεν ξέρει και για την Πανορθόδοξη Σύνοδο της Κρήτης, θα ακούσει Ανατολική Ορθόδοξη Εκκλησία και είναι η αιρετική κοινότητα, η καταδικασμένη κιόλας των μονοφυσιτών. Παρόλα αυτά, οι επίσκοποι μας και οι απλοί ιερείς μας εορτάζουν μέσα στους Ορθόδοξους ναούς και τους 630 Αγίους Πατέρες της Δέλτα Οικουμενικής Συνόδου που καταδίκασαν τους μονοφυσίτες και τους πατέρες, τους αρχηγούς της αιρέσεώς τους ως αιρετικούς, για να δείξουν στους Ορθόδοξους πιστούς ότι έτσι τους τιμούν, τους εορτάζουν και ότι τους τιμούν. Κατά τα άλλα όμως τους αναγνώρισαν και τους ονόμασαν ως Ορθοδόξους. Κατά αυτόν τον τρόπο πλανούν τους Ορθόδοξους πιστούς. Αν κατέβαιναν οι Άγιοι Πατέρες μας της Δέλτα Οικουμενικής Συνόδου, τι θα τους έλεγαν οι κληρικοί που είναι μέσα στους Ορθόδοξους Ιερούς Ναούς? Τι θα τους έλεγαν που ονόμασαν και αναγνώρισαν τους αιρετικούς μονοφυσίτες Ορθοδόξους? Οι Άγιοι Πατέρες μας εντόπισαν την αίρεση και έκαναν ολόκληρη Οικουμενική Σύνοδο και την απομάκρυναν μαζί με τους οπαδούς τους για να προστατέψουν την Ορθόδοξη Εκκλησία μας και τους πιστούς της. Και αυτοί τους έφεραν πίσω και μάλιστα με το όνομα ως Ορθόδοξοι. Τι θα τους έλεγαν αν κατέβαιναν οι Άγιοι Πατέρες μας? Και το πιο επικίνδυνο είναι ότι μετά από αυτήν την προδοσία οι κληρικοί μας και οι θεολόγοι μας συντάσσουν μαζί με τους αιρετικούς μονοφυσίτες από κοινού κείμενα ως κείμενα Ορθοδόξων. Και μάλιστα
Και επειδή κυκλοφορούν πάρα πολλά τέτοια κείμενα σε ιστοσελίδες στο διαδίκτυο θες, σε εφημερίδες χριστιανικά θες, χριστιανικές, σε απλές εφημερίδες, σε άθρα, ακόμα και μέσα στους ορθόδοξους ναούς τέτοια κείμενα, κοινά με αιρετικούς μονοφυσίτες, που ακριβώς φαίνεται όσο ότι έχουν συνταχθεί από ορθοδόξους. Γι' αυτό θέλει πλέον πάρα πολύ προσοχή οι ορθόδοξοι πιστοί τι διαβάζουν και από πού το διαβάζουν. Ανατριχιάζει κανείς και μόνο στη σκέψη της πλάνης που μπορεί να πέσουν απροετοίμαστοι πνευματικά πιστοί. Ανατριχιάζει κανείς και μόνο με τη σκέψη της πλάνης. Θα σας δείξω λίγο τώρα κάτι. Πρόκειται για τον ανίερο θεσμό που έχει ξεκινήσει εδώ και χρόνια να γίνεται, να πραγματοποιείται στην Ελλάδα μας και συγκεκριμένα στη Θεσσαλονίκη. Πρόκειται για την ομολογιακή κοινή προσευχή, την οποία την παρουσιάζουν ψευδώς ως ορθόδοξη, ως Θεία Λειτουργία με το βυζαντινό τυπικό, που είναι μεταξύ Ορθοδόξων, Παπικών, μονοφυσιτών Αρμενίων, τους οποίους τους παρουσιάζουν στη διαφημιστική αφίσα τους ως Ορθοδόξους. Το γράφουν πλέον, γυμνή την κεφαλή. Τα νομιμοποίησαν, γυμνή την κεφαλή πλέον. Τι να φοβηθούν, ο κόσμος ακολουθεί, δεν έχει πάρει χαμπάρι. Λοιπόν, λίγο να το δείξω. Αρμενίων Ορθοδόξων. Και γράφει εδώ όλους όσους συμπροσεύχονται, Ορθοδόξους, Αρμενίους Ορθοδόξους, Παπικούς, Αγγλικανούς, Ευαγγελικούς, και δεν συμμαζευόμαστε. Συμπροσεύχονται και συλλειτουργούν οι απλοί κληρικοί μας. Και δεν μας έφταναν όλα αυτά, όχι, αλλά στη Γενική Συνέλευση του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών, στο Μπαλαμπάντ, αναγνώρισαν και την Ουνία ως αδελφή εκκλησία, το θρησκευτικό πολιτικό σχήμα που επινοήθηκε από τον παπισμό για τον εκλατινισμό των Ορθοδόξων, και μάλιστα τους ονόμασαν και ως Ανατολική Καθολική Εκκλησία και ενώθηκαν μαζί της. Και όλα αυτά νομιμοποιήθηκαν στη Σύνοδο της Κρήτης. Όλα. Δυστυχώς, εξαιτίας των σύγχρονων κληρικών, τα ονόματα Ορθόδοξη, Καθολική και Ανατολική απεμπόλησαν. πρόδωσαν, γύμνωσαν και πτώχευσαν τη λαμπροφορούσα Ορθοδοξία μας. Παρά τα αυτά, η Σύνοδος της Κρήτης διακήρυξε ψευδός και παραπλανητικός στη παράγραφο 20 ότι οι διάλογοι που διεξάγονται από την Ορθόδοξη Εκκλησία ουδέποτε σήμαιναν ούτε σημαίνουν και δεν πρόκειται να σημάνουν ποτέ οποιοδήποτε συμβιβασμό σε ζητήματα πίστεως. Οι διάλογοι αυτοί είναι μαρτυρία περί της Ορθοδοξίας. Με το ψεύδος πλανούν. Γιατί στη Γενική Συνέλευση στο Σαπεζί αναγνώρισαν τους ήδη καταδικασμένους από τους Αγίους Πατέρες μας μονοφυσίτες ως Ορθοδόξους. Επίσης, στο καταστατικό χάρτη, το έχω ξαναπεί, του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών, απαγορεύεται η προβολή δογμάτων. Απαγορεύεται να προβάλλεις τις αλήθειες της πίστεως σου και την ιερά διδασκαλία της. Απαγορεύεται το κήρυγμα. Απαγορεύεται η ορθόδοξη χριστιανική μαρτυρία. Απαγορεύεται στους επισκόπους μας και στους ακαδημαϊκούς θεολόγους μας που συμμετέχουν σε αυτούς τους διαλόγους να ομιλούν για την ορθόδοξη αλήθεια
και να οδηγούν τα μέλη του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών προς την Ορθόδοξη αλήθεια. Αλλά ωστόσο οι διάλογοι είναι μαρτυρία περί της Ορθοδοξίας, με το ψεύδος πλάνο. Και μάλιστα μας είπαν ότι, δεν βλέπω κιόλας, κατεβάζω συνέχεια τα γυαλιά μου, ουδέποτε σήμαιναν, ούτε σημαίνουν και δεν πρόκειται να σημάνουν ποτέ οποιοδήποτε συμβιβασμό σε ζητήματα πίστεως. Όμως, για πρώτη φορά, Πανορθόδοξη Σύνοδος Ορθοδόξων αναγνωρίζει και ονομάζει τους αιρετικούς και αυτούς που έχουν καταδικαστεί από τις Αγίες Οικουμενικές Συνόδους μας και από τους Αγίους Πατέρες μας και τους υπόλοιπους αιρετικούς και τους υπόλοιπους ετεροδόξους ως εκκλησίες, αντίθετα από το σύμβολο της πίστεώς μας, εξισώνοντας έτσι την μία και μοναδική Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία με τις αιρέσεις, αρνούμενοι την επί 20 αιώνων αποστολική πίστη και παράδοση, αλλά ουδέποτε σήμαιναν συμβιβασμό σε ζητήματα πίστεως. Αναρωτιέμαι, όλες αυτές οι οικουμενικές σύνοδοι που γίνανε από τους Αγίους Πατέρες μας και η Ζήτα Οικουμενική Σύνοδος που ανακεφαλαιώνει όλες τις προηγούμενες συνόδους και η οποία αναθεματίζει στο συνοδικό της, μπορεί να το γνωρίζουν οι Ορθόδοξοι πιστοί ως συνοδικό της Ορθοδοξίας, και η οποία αναθεματίζει στο συνοδικό της όλες τις αιρέσεις και τις αιρετικές διδασκαλίες, καθώς και τους αρχηγούς των αιρέσεων. Όλες λοιπόν αυτές οι οικουμενικές σύνοδοι έκαναν λάθος. Και έρχονται τώρα οι οικουμενιστές, αιρετικοί επίσκοποι να μας πούνε ότι όχι, δεν είναι αιρέσεις, είναι εκκλησίες. Είναι δηλαδή αυτοί ανώτεροι, είναι σοφότεροι, είναι πιο πνευματοφόροι από τους μεγάλους Αγίους Πατέρες μας, από τον Άγιο Αθανάσιο το Μέγα, από τον Άγιο Φώτιο το Μέγα, από τον Άγιο Γρηγόριο Παλαμά, από τον Άγιο Κύριλλο Αλεξανδρίας και Ιεροσολύμων, Άγιο Κύριο Ιεροσολύμων και Άγιο Κύριο Αλεξανδρίας. Είναι πιο πνευματοφόροι και πιο σοφοί και ανώτεροι και από το Μέγα Βασίλειο και από όλους τους άλλους μεγάλους Αγίους Πατέρες, Ιωάννη Χρυσόστομο και όλους. Είναι ανώτεροι. Να μας πούνε ότι δεν είναι αιρέσεις, είναι εκκλησίες. Η Σύνοδος της Κρήτης δεν επεσήμανε ούτε μία αίρεση, και ας υπάρχουν ήδη γνωστές, κατεγνωσμένες και καταδικασμένες αιρέσεις, δεν επεσήμανε ούτε μία αίρεση. Η λέξη αίρεση είναι άγνωστη στα κείμενά της. Αντιθέτως, αναγνώρισε, νομιμοποίησε και αναβάθμισε όλες τις αιρετικές και τερόδοξες κοινότητες ως εκκλησίες, και μάλιστα με αποστολική διαδοχή, με κανονική ιεροσύνη, με θείαν χάριν και με σωστικά μυστήρια. Δηλαδή τις αναγνώρισε ως εκκλησίες με Άγιο Πνεύμα και ως οδούς σωτηρίας, αντίθετα από τους Αγίους Αποστόλους που είναι διάδοχοι, των οποίων είναι διάδοχοι και των Αγίων Πατέρων, που τις αιρέσεις τις θεωρούν οδόν απολίας. Αντιλαμβανόμαστε το μέγεθος της αποστασίας, αντιλαμβανόμαστε το μέγεθος της αρνήσεως. Προχώρησαν οι αθεόφοβοι σε πλήρη άρνηση της εν Χριστώ αποκαλύψεως. Αρνήθηκαν όχι πλέον σε μια γενική συνέλευση του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών, αλλά συνοδικός τον Ιησού Χριστό μας, την άπαξ παραδοθήσα της Αγίης πίστη και την μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησία μας,
την ιερά παράδοσή της, τα ιερά δόγματά της, τους ιερούς κανόνες της, το ήθος και την ηθική της, για να μπορεί να συνυπάρχει με τους αιρετικούς και τους ετεροδόξους, χωρίς κανέναν ενδιασμό και περιορισμό. Για πρώτη φορά, Πανορθόδοξος Σύνοδος ενώνει τους Ορθόδοξους πιστούς με όλο το συνοθήλευμα των αιρετικών και των ετεροδόξων και νομιμοποιεί κοινή λατρεία μαζί τους. Για πρώτη φορά σε Πανορθόδοξο Σύνοδο έχουμε και ταυτόχρονα εκτόξευση διωγμών και απειλών σε όσους Ορθόδοξους πιστούς δεν αποδεχτούν τις αιρετικές αποφάσεις της Συνόδου της Κρήτης. Αυτό σημαίνει ότι όλες οι αυτοκέφαλες Ορθόδοξες εκκλησίες με το ποιμνιό τους, δηλαδή κληρικούς, μοναχούς και λαϊκούς, ότι πρέπει να δεχθούν τις αιρετικές αποφάσεις της Συνόδου της Κρήτης και να εφαρμόζουν τα υπογραφέντα κείμενα, καθώς και να δεχτούν και την ένωση με τους αιρετικούς και τους ετεροδόξους και την κοινή λατρεία μαζί τους. Πού έχει ξαναγίνει αυτό το πράγμα, αυτός ο αυταρχισμός, να διώκονται οι Ορθόδοξοι πιστοί γιατί δεν δέχονται αιρετικές αποφάσεις? Η Ορθόδοξη Εκκλησία μας δεν υποχρεώνει κανέναν, δεν έχει δεσποτισμό, απλά διδάσκει και αφήνει το καθένα να ακούσει μόνος του και να πιστέψει αν θέλει. Για τους επισκόπους που υπάρχουν εντός της αγιωτάτης Εκκλησίας μας, είναι καταδικαστέων πάσαν διάσταση της ενότητας της Εκκλησίας υπό ατόμων ή ομάδων επί προφάση τηρήσεως ή δήθεν προασπίσεως της γνήσιας Ορθοδοξίας. Παράγραφο 21 του κειμένου σχέσεις της Ορθόδοξης Εκκλησίας προς το λοιπόν χριστιανικό κόσμο. Καταδικαστέα λοιπόν η διάσπαση της ενότητας με τους αιρετικούς και τους ετεροδόξους. Γιατί η ενότητα μεταξύ των Ορθοδόξων υπάρχει. Είμαστε ήδη ενωμένοι. Είμαστε σώμα Χριστού. Καταδικαστέα λοιπόν κάθε διάσπαση της ενότητας με τους αιρετικούς και τους ετεροδόξους υπό ατόμων ή ομάδων που θα διασπάσουν αυτή την ενότητα με την πρόφαση της τηρήσεως ή προασπίσεως της γνήσιας Ορθοδοξίας. Ακούστε τι είπα, επί προφάση, με την πρόφαση και όχι ιερό χρέος και ιερό καθήκον προς τους Ορθόδοξους πιστούς, το οποίο ο ίδιος ο Τριαδικός Θεός τους έδωσε αυτό το ιερό καθήκον και αυτό το ιερό χρέος, να τηρούν και να υπερασπίζονται την Αγία και Θεόσδοτην πίστη και την ιερά διδασκαλία της. Ο ίδιος ο Τριαδικός Θεός έχει καταστήσει κάθε Ορθόδοξο πιστό φρουρό της Ορθοδοξίας, φρουρό της Αγίας Πίστεως και της ιεράς διδασκαλίας της. Και όμως μας λένε επί προφάση, το ιερό χρέος μας. Δηλαδή πρέπει πλέον να καταδικαστούν εκείνοι οι πιστοί, εκείνα τα άτομα, εκείνοι οι Ορθόδοξοι πιστοί, οι ομάδες, η ομάδα των πιστών που θα τηρήσει και θα υπερασπίσει την ιερά διδασκαλία και δεν θα δεχτεί την οθευμένη Ορθοδοξία με τους ήδη καταδικασμένους αιρετικούς και ετεροδόξους και τους υπόλοιπους αιρετικούς που δεν καταδικάστηκαν, που γεννήθηκαν μετά, και τους ετεροδόξους. Πρέπει να καταδικαστούν πλέον αυτοί που θα τηρήσουν την ιερά διδασκαλία του Ιησού Χριστού μας. Και η αλήθεια είναι ότι οι απειλές και οι διωγμοί προς τους Ορθόδοξους πιστούς, κληρικούς, μοναχούς και λαϊκούς που ελέγχουν
την παναίρεση και την πλάνη είναι ήδη σε εφαρμογή. Ψάξτε να δείτε λίγο τι συμπεριφορά έχουν οι οικουμενιστές πλέον κληρικοί. Χτυπήστε λίγο στο διαδίκτυο, θα δείτε τι επιθετικότητα έχουν και τι διώχμους κάνουν. Ναι. Τουλάχιστον εκείνους τους λίγους πιστούς, εκείνους τους λίγους που ομολογούν την εξαποκαλύψεως αλήθεια και υπερασπίζουν την Ορθοδοξία. Χαρακτηριστική είναι η μαρτυρία του Μητροπολίτη, του Επισκόπου Ναυπάκτου, του Κυρίου Ιερόθεου, ο οποίος ήταν συνοδικός επίσκοπος, δηλαδή συμμετείχε στη Σύνοδο της Κρήτης, και ο οποίος αναφέρει ότι οι υποστηριχτές επίσκοποι, δηλαδή αυτοί που υποστήριζαν την εκκλησιαστικότητα των αιρετικών και των ετεροδόξων, που ήθελαν να τους χαρίσουν αυτό το όνομα, αυτοί οι υποστηριχτές μεταχειρίστηκαν, μας λέει, πολύ επιθετικότητα και πίεση και δεν έλειψαν και τα άσχημα λόγια προς όσους επισκόπους ήταν αντίθετοι. Βλέπετε τι υπάρχει. Και μάλιστα μας λέει ότι δέχτηκε απίστευτες ύβρις και απειλές από επισκόπους επειδή υπερασπίστηκε την μοναδικότητα της Ορθοδοξίας ως την μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Παρόμοιο γεγονός, στο οποίο ήμουνα παρούσα, συνέβη και με την ανησυχία και με την διαμαρτυρία που εξέφρασε ο πιστός λαός για τις αιρετικές αποφάσεις της Συνόδου στον ενοριακό Ιερό Ναό Αγίου Γεωργίου Νεαπόλεως Θεσσαλονίκης, όπου ο πρωτοπρεσβύτερος κύριος Βασίλειος Καλιακμάνης, ο οποίος είναι ιερέας, λειτουργεί στο συγκεκριμένο ναό και ο οποίος είναι και ακαδημαϊκός καθηγητής θεολογίας στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, αντί να συζητήσει με τους αγωνιούντας πιστούς και αντί να τους εξηγήσει με λόγο θεολογικό ως ακαδημαϊκός που είναι θεολόγος, ως καθηγητής του Πανεπιστημίου, και να τους εξηγήσει τις αιρετικές θέσεις της Συνόδου, ύψωσε τη φωνή του από το ιερό βήμα λέγοντας «Σταματήστε πια, κάτι παραπάνω ξέρουμε εμείς από εσάς τους λαϊκούς». Σταματώντας με αυτόν τον αυταρχικό τρόπο το ιερό καθήκον και το ιερό χρέος των πιστών να ανησυχούν, να διαμαρτύρονται, αλλά και να υπερασπίζουν την πίστη τους. Όντως, ο κύριος Καλιακμάνης, ο κύριος Βασίλειος Καλιακμάνης, γνωρίζει πραγματικά πολύ καλά την αίρεση, την παναίρεση του οικουμενισμού και την υπηρετεί άριστα, μιας και ήταν στην εξαμελής επιτροπή των ειδικών της Πανορθόδοξου Συνόδου της Κρήτης. Αυτό όμως που δεν γνωρίζει και ασφαλώς δεν υπηρετεί είναι ο Ιησούς Χριστός μας, η Ιερά Διδασκαλία Του και η Αγιωτάτη Εκκλησία Του. Λυπάμαι για Αυτόν, λυπάμαι. Αυτοί που επί δεκαετίες ομιλούν για διαλόγους αγάπης, γιατί έτσι ονόμασαν τους διαχριστιανικούς διαλόγους αγάπης, δεν μπορούν να κάνουν ούτε ένα διάλογο με τους ομοδόξους Ορθοδόξους, διάλογο έστω και για τα μάτια του κόσμου. Το μόνο που γνωρίζουν για τους Ορθοδόξους πιστούς που υπερασπίζουν τον Χριστό μας και την Αγιωτάτη Εκκλησία Του και την Ιερά Διδασκαλία Του είναι η γλώσσα της περιφρόνησης, των απειλών και των τιμωριών. Πολύ σωστά μας έγραψε, μας είπε, κάτι ήξερε μάλλον ο Άγιος Παΐσιος όταν έγραφε σε επιστολή του «Με τα λύπης μου από όσους φιλενωτικούς έχω γνωρίσει δεν είδα να έχουν ούτε ψύχα πνευματική
ούτε φλοιό. Ξέρουν όμως να ομιλούν για αγάπη και ενότητα, ενώ οι ίδιοι δεν είναι ενωμένοι με τον Θεό, διότι δεν τον έχουν αγαπήσει. Πραγματικά εύχομαι ολόψυχα όλοι οι Ορθόδοξοι πιστοί να συνειδητοποιήσουν το λόγιο του Αγίου Παϊσίου, ότι δεν είναι ενωμένοι αυτοί οι κληρικοί με τον Θεό. Είναι λύκοι άρπαγες που προειδοποιηθήκαμε ότι θα υπάρχουν μέσα στην Αγιωτάτη Εκκλησία του Χριστού μας, ντυμένοι με την προβιά του προβάτου, με ορθόδοξα άμφια και ράσα. Εύχομαι να φωτίσει την καρδιά όλων των ανθρώπων, όλων των Ορθοδόξων πιστών ο Τριαδικός Θεός μας, και να το συνειδητοποιήσουν και να προφυλαχτούν από αυτούς. Ας γνωρίζουν οι Ορθόδοξοι πιστοί ότι οι αιρετικές αποφάσεις της Συνόδου της Κρήτης δεν δεσμεύουν επουδενή εκκλησιαστικός κανέναν Ορθόδοξο πιστό που θέλει να παραμείνει κυριολεκτικά πιστός επόμενος της Αγίας Πατράς, δηλαδή να μείνει πιστός στην Αγία και θεόσδοτη πίστη μας και στην Ιερά Διδασκαλία της. Όσο για τις τακτικές εκφοβισμού και καταστολής που χρησιμοποιούν οι οικουμενιστές επίσκοποι και όχι αιρετικοί, παναιρετικοί, αφού έφεραν μία παναίρεση, δηλαδή τις καθαρέσεις και τους αφορισμούς που κάνουν, ας γνωρίζουν οι πιστοί ότι όλα αυτά είναι ανύπαρκτα, ανυπόστατα και άκυρα. Η Ζήτα Οικουμενική Σύνοδος, η οποία ανακεφαλαιώνει όλες τις προηγούμενες Οικουμενικές Συνόδους, και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία ότι τις ανακεφαλαιώνει, διακήρυξε ότι τα αναθέματα, οι καθαρέσεις και οι αφορισμοί που διενεργούνται από επισκόπους που ακολουθούν μία αίρεση, πόσο άλλοτε παναίρεση, είναι εκκλησιαστικός και κανονικός, ανυπόστατα και άκυρα, χωρίς καμία ισχύ ενώπιον του Θεού. Είναι ανύπαρκτα στην κανονική ένομη τάξη της Ορθοδόξου Εκκλησίας, που σημαίνει ότι ο ιερέας που έχει καθαρεθεί συνεχίζει να λειτουργεί κανονικά συνεχίζει, δίχως να περιμένει άρση της καθαρέσεώς του ή αντίστοιχο λαϊκός άρση του αφορισμού του από κάποια Ορθόδοξη Σύνοδο ή Ορθόδοξο Επίσκοπο, γιατί δεν υπάρχει ανύπαρκτο, και η καθαίρεση και ο αφορισμός δεν έγινε, είναι σαν να μην έγινε. Μα είναι ποτέ δυνατόν ο Ιησούς Χριστός μας να δεχτεί τον αφορισμό για έναν πιστό ή την καθαίρεση για έναν κληρικό, επειδή υπεράσπισε την Αγία πίστη του και την Ιερά Διδασκαλία του, και να τη δεχτεί από έναν κληρικό που τον αρνήθηκε και ακολουθεί μία αίρεση, και μάλιστα τη μεγαλύτερη των εποχών? Είναι δυνατόν να δεχτεί για έναν πιστό του τέκνο που υπερασπίζει την Αγία πίστη του και την Ιερά Διδασκαλία του? Αν είναι δυνατόν? Και από ποιον? Από έναν αιρετικό που τον αρνήθηκε? Δεν είναι δυνατόν. Γι' αυτό και ο Άγιος Μάξιμος ο Ομολογητής, αυτά που θα διαβάσω τώρα, όσα θα διαβάσω, τα λέει για τους πατριάρχες και τους επισκόπους της εποχής του, οι οποίοι όλοι οι πατριάρχες και όλοι οι επίσκοποι και όλοι οι κληρικοί, όλη η τότε επίσημη Ορθόδοξη Εκκλησία είχε υποταχθεί, είχε παραδοθεί, είχε συνταχθεί με την αίρεση του μονοθελητισμού. 3 μόνο άτομα ήταν η Ορθόδοξη Εκκλησία. Όλοι οι άλλοι είχαν συνταχθεί. Ο Άγιος Μάξιμος με τους 2 μοναχούς μαθητές του. Αυτά τα 3 άτομα ήταν ολόκληρη η Ορθόδοξη Εκκλησία. Όλοι οι υπόλοιποι είχαν ακολουθήσει την αίρεση του μονοθελητισμού. Γι' αυτό και τον τιμά ως μέγα ομολογητή η Ορθόδοξη Εκκλησία μας. Γιατί την κράτησε. Κρατήθηκε από αυτά τα 3 άτομα. Μας λέει λοιπόν για αυτούς που ακολουθούν μία αίρεση, ποια μυσταγωγία θα επιτελέσουν οι αιρετικοί,
ή ποιο πνεύμα επιφυτά σε αυτά που τελούνται από αυτούς, είτε τελούν μυστήρια της Εκκλησίας, είτε το δικαίωμα δεσμήν και λύην, όλα άκυρα και ανυπόστατα. Γι' αυτό ακριβώς και οι πιστοί όχι μόνο δεν χάνουν τη Θεία Χάρη, όχι μόνο δεν αποκόπτονται από το σώμα του Χριστού, απέναντίας αποκτούν περισσότερο την ευλογία του Τριαδικού Θεού. Ο ίδιος ο Χριστός μας μακαρίζει τους πιστούς που διώκονται και αφορίζονται για το όνομά Του. Έτσι ακριβώς είναι η λέξη μέσα στο Ευαγγέλιο, αφορίζονται και διώκονται. Μακαρίζονται, είναι μακάρι. Στο σημείο αυτό είναι σημαντικό να αναφέρω ότι η Σύνοδος της Κρήτης κατάργησε με δογματική απόφασή της και το δικαίωμα των πιστών, κληρικών, μοναχών, λαϊκών να εγκρίνουν ή να απορρίπτουν τις αποφάσεις των συνόδων, όπως κατέργησε και το δικαίωμα να υπερασπίζουν την πίστη τους. Ξεχνούν όμως οι οικουμενιστές κληρικοί όλων των βαθμών το ιστορικό γεγονός ότι στην Ορθόδοξη Εκκλησία έσχατος φρουρός και κριτής περί θεμάτων πίστεως είναι η γρηγορούσα δογματική συνείδηση του πληρώματος της Εκκλησίας, κληρικών, μοναχών, λαϊκών, η οποία εις το παρελθόν, αν ποιος διαβάσει εκκλησιαστική ιστορία αυτό θα το δει, επεκύρωσε ως ορθόδοξες ή και απόρριψε ως ληστρικές ακόμα και οικουμενικές συνόδους. Ναι μεν το σώμα των επισκόπων αποφασίζει, αλλά ποτέ ερήμην των υπόλοιπων κληρικών, μοναχών και λαϊκών. Οι επίσκοποι συσκέπτονται και αποφασίζουν, όμως ο πιστός λαός εγκρίνει ή απορρίπτει, επικυρώνει ή απορρίπτει τα αποφασιστέντα. Το ότι είναι πρώτιστο δικαίωμα και ιερό χρέος των πιστών, μοναχών, κληρικών, λαϊκών να κρίνουν, να εγκρίνουν, να αποδέχονται, να επικυρώνουν ή να απορρίπτουν και να κατακρίνουν αποφάσεις των επισκόπων ή ακόμα και την ίδια τη Σύνοδο, το αναφέρει ο Α Ιερός Κανόνας της Ζήτα Οικουμενική Συνόδου, αλλά και η συνοδική απόφαση του 1848 των Ορθοδόξων Πατριαρχών της Ανατολής, η οποία μας λέει τα εξής, και όχι μόνο αυτά. Παροιμήν ούτε πατριάρχε ούτε σύνοδοι εδημήθησαν ποτέ εισαγαγήν νέα, διότι ο υπερασπιστής της πίστης εστίν αυτό το σώμα της Εκκλησίας, είτε αυτός ο λαός, ώστε σε θέλει το θρήσκευμα αυτού αιωνίως αμετάβλητον και ομοειδές των πατέρων αυτού. Πριν τελειώσω, θα αναφέρω και δύο αντιπατερικές και αντορθόδοξες θέσεις στη Σύνοδο της Κρήτης, από τις οποίες αποδεικνύεται πασιφανή και ο αιρετικός χαρακτήρας της. Λοιπόν, το πρώτο είναι η επιδίωξη στη Σύνοδο της Κρήτης του πρωτείου εξουσίας άνευ ίσων, το οποίο καταργεί το συνοδικό θεσμό της Αγιωτάτης Εκκλησίας μας και ο οποίος έχει και είναι αποστολική παράδοση. Πρώτοι οι Άγιοι Απόστολοι μας ήταν αυτοί που κάνανε την πρώτη σύνοδο. Η πρώτη σύνοδος έγινε από τους Αγίους Αποστόλους μας και ασφαλώς οδηγεί στην αναγνώριση του πρωτείου του Πάπα, στο παπικό πρωτείο. Και για να μας γίνει λίγο πιο αντιληπτό, ας ενημερωθούν λίγο, ας γνωρίζουν οι χριστιανοί, οι Ορθόδοξοι χριστιανοί, ότι σύμφωνα με την Ορθόδοξη Εκκλησιολογία, οι επίσκοποι, όλοι οι επίσκοποι, είναι ίσοι μεταξύ τους. Ο επίσκοπος που έγινε πατριάρχης και οι επίσκοποι που γίνανε προκαθήμενοι, δηλαδή αρχιεπίσκοποι, δεν σημαίνει
ότι είναι ανώτερη και ανώτατη όλων των υπόλοιπων επισκόπων, αλλά είναι πρώτη μεταξύ ίσων. Αυτή η παπικής εμπνεύσεως αναβάθμιση στη Σύνοδο της Κρήτης των Αρχιεπισκόπων έναντι των άλλων επισκόπων, καθώς και του Οικουμενικού Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως, όπου μας λένε ότι ο Οικουμενικός Πατριάρχης Κωνσταντινούπολεως δεν είναι πρώτος μεταξύ ίσων, αλλά πρώτος μεταξύ ίσων. Αυτό μας κήρυξαν στη Σύνοδο της Κρήτης. Αυτή η αναβάθμιση είναι εξαιρετικά επικίνδυνη για την Ορθόδοξη Εκκλησία μας, διότι πέρα της καταργήσεως της Συνόδου ως θεσμού ανωτάτου κύρους, που μάλιστα έχει και ρίζες αποστολικές, πέραν και ότι θα επιφέρει σχισματικές καταστάσεις, θα οδηγήσει πάρα πολύ γρήγορα στο πρώτο των πρώτων, το οποίο θα προαχθεί στη κατάσταση χωρίς ίσους. Συγγνώμη. Για να ολοκληρώσει την εκκλησιαστικότητά του με έναν παγκόσμιο πρώτο, δηλαδή την αναγνώριση του πρωτείου εξουσίας του Πάπα, τον Πάπα ως πρώτον των πρώτων και στην Ορθόδοξη Εκκλησία, το Πάπα και της Ανατολής. Το δεύτερο σημείο που φαίνεται η νοσηρότητα και ο αιρετικός χαρακτήρας της Συνόδου της Κρήτης είναι ότι η Σύνοδος, οι συνοδικοί επίσκοποι κάλεσαν εκπροσώπους καταδικασμένων αιρετικών κοινοτήτων, όπως εκπροσώπους παπικών, εκπροσώπους προτεσταντών, μονοφυσιτών και αγγλικανών, ως τιμόμενα πρόσωπα. Αυτοί που καταδικάστηκαν σε μια πανορθόδοξο σύνοδο ως τιμόμενα πρόσωπα. Στην δυσχυλιόχρονη ζωή της Εκκλησίας μας και στην ιστορία των οικουμενικών και τοπικών συνόδων, οι Άγιοι Πατέρες μας ποτέ δεν διανοήθηκαν να προσκαλέσουν ως τιμόμενα πρόσωπα αιρετικούς που έχουν καταδικαστεί από προηγούμενες οικουμενικές συνόδους, αλλά πάντοτε αυτοί παρίστανται ως υπόδικοι και ως ένοχοι αιρετικών διδασκαλιών για να απολογηθούν ή να εκφράσουν τη μετάνοιά τους. Η πρακτική αυτή, αν και δεν έχει προηγούμενο στην ιστορία των Οικουμενικών Συνόδων, ωστόσο έχει εφαρμοστεί 2 φορές σε 2 παπικές συνόδους, επιβεβαιώνοντας για ακόμα μία φορά, και λέω για ακόμα μία φορά γιατί έχουν συμβεί πολλά στη Σύνοδο της Κρήτης, πρωτοφανή, επιβεβαιώνοντας λοιπόν για ακόμα μία φορά το πνεύμα και το φρόνημα που ενέπνεε τους συνοδικούς επισκόπους, τόσο πια υποταγμένοι στον Πάπα και στον παπισμό, σε μία από τις μεγαλύτερες αιρέσεις που γέννησε κατά συρροήν προτεσταντισμό και δεν συμμαζευόμαστε πόσες άλλες, τόσο υποταγμένοι που πλέον το φιλούν το χέρι και με ευλάβεια. Διαβάστε λίγο τις αιρετικές διδασκαλίες του παπισμού, διαβάστε να δείτε τι λέει και πώς αλλοιώνει την ιερά διδασκαλία του Ιησού Χριστού μας. Διαβάστε για το αλάνθατο του Πάπα που θεωρεί ότι είναι καινότερος από τον Ιησού Χριστό μας. Αλάνθαστος, δεν έχει λάθος κανένα, ουδής αναμάρτητος. Κι όμως για το πρωτείο εξουσίας διαβάστε λίγο, διαβάστε. Κι όμως θα δείξω λίγο, επιτρέψτε μου. Θα έλεγε κανείς ότι χρηματοδότησε ο Πάπας το ελληνικό κράτος για να διορίζει
έτσι κι αλλιώς το κράτος τους διορίζει, για να διορίζει Ουνίτες. Ουνίτες. Οι Ουνίτες έχουν αυτή τη συμπεριφορά που είναι καθαρά δική του. Έτσι. Και επίσης οι Ουνίτες είναι ντυμένοι με ορθόδοξα ράσα. Επίσης, διαβάστε λίγο για την Ουνία, να δείτε λίγο την πλάνη της. Θα λέγει κανείς ότι είναι Ουνίτες. Πάντως ό,τι και να είναι, ορθόδοξοι δεν είναι. Δέστε εδώ, αυτοί που θεωρούνται ότι είναι ορθόδοξοι, με τι ευλάβεια προσκυνούν, εδώ και με τα δύο χέρια, με τι ζήλο και με τα δύο χέρια. Ας δείξουμε το ακόμα ένα. Ποιο είναι το Πάπα που έχει βουήξει όλος ο διεθνής τύπος για την παιδαραστία, για την ομοφιλοφιλία και για το σατανισμό. Που υπάρχει σε αυτούς, στους παπικούς και στον Πάπα. Είναι γνωστό η συνεργασία του Πάπα με το διάβολο. Εξάλλου υπάρχει και στο διαδίκτυο και βίντεο που κάνει δημόσια επίκληση στο Λούσιφερ, στον Εωσφόρο. Υπάρχει στο διαδίκτυο, στο YouTube. Θα το ψάξω και θα σας το βρω. Να το δείτε, να σας πω ποια είναι η διεύθυνση. Ορίστε, δέστε εδώ, η Ορθόδοξη. Είναι δυνατό, μόνο Ορθόδοξη που δεν είναι. Περιμένετε να σας πω. Δέστε μου μόνο λίγο χρόνο. Να το, η διεύθυνση, μακάρι να τη δείτε καθαρά. Μάλλον πρέπει να τα ανοίξω να το δείτε καλά. Είναι μεγάλο το βιβλίο και καταλαβαίνετε τι δυσκολεύομαι. Όπα, έπεσε και ο στυλός. Λοιπόν, είναι εδώ. Λοιπόν, τελειώνοντας, θα αναφέρω πάρα πολύ γρήγορα και άλλα δύο σημεία που φαίνεται την οσιρότητα, πολύ γρήγορα, για να μην κουράσω. Το πρώτο είναι η κατάλυση, δηλαδή η κατάργηση της νηστείας, που σημαίνει κατάργηση όλης της ασκητικής διαγωγής της Εκκλησίας μας, και ο λόγος που την κατάργησαν δεν είναι άλλος από τη σύμπλευση προς τους αιρετικούς της Δύσεως, δηλαδή τους παπικούς, οι οποίοι έχουν διαγράψει, έχουν αρνηθεί όλες τις αρχαίες διατάξεις περί νηστείας. Επίσης, το δεύτερο είναι η νομιμοποίηση και των μεικτών γάμων, όπου ο μεικτός γάμος κατηγορηματικά απαγορεύεται από θεόπνευστους ιερούς κανόνες. Όμως και αυτούς τους ιερούς κανόνες τους ποδοπάτησαν και συνοδικώς. Θεωρώ ότι δεν χρειάζεται να αναφέρω κάτι άλλο για τη Σύνοδο της Κρήτης. Το πρόσωπο της Συνόδου νομίζω ότι ήδη φανερώθηκε σε όσους πιστούς θέλουν να δουν, όπως επίσης φανερώθηκαν και οι καρποί, τα έργα των σύγχρονων κληρικών, επισκόπων και απλών ιερέων. Συνοψίζοντας, θα έλεγα ότι η Σύνοδος της Κρήτης συγκλήθηκε όχι για να καταδικάσει μία αίρεση, αλλά για να παράσχει εκκλησιαστικότητα σε όλες τις αιρετικές και ετερόδοξες κοινότητες, και μάλιστα με σωστικά μυστήρια, πρωτόγνωρο
στα εκκλησιαστικά χρόνια. Πρωτόγνωρο. Όχι για να επιλύσει ιεροκανονικά ζητήματα, αλλά για να παραβιάσει συνειδητά ιερούς κανόνες και να λάβει αντικανονικές και αντιορθόδοξες αποφάσεις. Όχι για να καταδικάσει τα αιρετικά κείμενα ενός παγκόσμιου οργανισμού που υπάρχει στον κόσμο και τις βλάστημες θεωρίες του οικουμενισμού, του μεγαλύτερου εργαλείου της νέας τάξης πραγμάτων, αλλά για να τα νομιμοποιήσει ως επίσημη διδασκαλία της αγιωτάτης Εκκλησίας μας. Όχι για να ενισχύσει την ενότητα των Ορθοδόξων, αλλά για να επιβάλλει την κατασκευασμένη και εντορθόδοξη ενότητα με τους αιρετικούς και τους ετεροδόξους. Όχι για να ακολουθήσει την συνοδική αποστολική παράδοση και τα ίχνη των Αγίων Πατέρων που καταδίκαζαν αιρέσεις, αλλά για να υπονομεύσει και να καταφρονήσει το συνοδικό θεσμό και να κατοχυρώσει το πρωτείο εξουσίας άνευ ίσων. Όχι προς επιβεβαίωση της ισχύως της νηστείας κατά τα παραδεδομένα, αλλά προς κατάργησή της και προς κατάργηση ολόκληρων οικουμενικών συνόδων και προς νομιμοποίηση και των μεικτών γάμων, για να κατοχυρώσει συνοδικώς τη φήμωση και τους διωγμούς και για να νομιμοποιήσει και να φέρει εντός και στη ζωή της αγιωτάτης Εκκλησίας μας την πανέρεση του διαχριστιανικού και διαθρησκειακού οικουμενισμού ή συγκριτικού ή θρησκευτικού συγκριτισμού ή γνωστικισμού. Σύμφωνα με όλα αυτά, η Σύνοδος της Κρήτης έχει εκπέσει της ορθόδοξης πίστεως και ομολογίας και καθίσταται μία καθώς πρέπει decent, ληστρική, αιρετική σύνοδος. Από την Σύνοδο της Κρήτης και έπειτα είμαστε επίσημα σε καιρό αιρέσεως. Η πανέρεση, η αίρεση του οικουμενισμού νομιμοποιήθηκε και εισήλθε μέσα στην αγιωτάτη Εκκλησία μας συνοδικός. Την απάντηση στην παραπλανητική και λανθασμένη αντίληψη και άποψη που ακούγεται ότι η Σύνοδος της Κρήτης πέθανε και τάφη και ότι είναι από μόνη της άκυρη, γι' αυτό και δεν είμαστε πλέον σε καιρό αιρέσεως, την απάντηση μας τη δίνει ο θεοφώτιστος λόγος του Αγίου Μαξίμου του Ομολογητού, ότι δεν αρκεί η εξαφάνιση ή η παρασιώπηση ενός αιρετικού κειμένου, το οποίο εγκρίθηκε συνοδικός, αλλά απαιτείται η συνοδική καταδίκη του. Πολύ σωστά επίσης παρατηρεί ο καθηγητής του εκκλησιαστικού δικαίου, ο κύριος Κυριάκος Κυριαζόπουλος, ότι η Σύνοδος της Κρήτης δεν είναι έγκυρη, ούτε αυτοδικαίως άκυρη, αλλά είναι ακυρώσιμη. Δηλαδή μπορεί να ακυρωθεί από μία όντως ορθόδοξη, πανορθόδοξη σύνοδο, η οποία μπορεί ενδεχομένως να συγκληθεί στο μέλλον. Μπορεί η Σύνοδος της Κρήτης να είναι μία καθαρά αιρετική σύνοδος, όμως οι αποφάσεις της ισχύουν και θα ισχύουν, γιατί εφόσον μέσα στην αγιωτάτη Εκκλησία μας υπάρχουν και ενεργούν αυτοί οι κληρικοί, επίσκοποι και πλοίοι ιερείς που ενέκριναν τα κείμενά της, τα ψήφισαν, οι επίσκοποι ψηφίζουν, οι υπόλοιποι τα ενέκριναν και τη θεωρούν αυτεδικαίως δίκαιη. Οι αιρετικές αποφάσεις της Συνόδου της Κρήτης ισχύουν και θα ισχύουν μέχρι να πραγματοποιηθεί μία όντως ορθόδοξη, αληθινή ορθόδοξη, πανορθόδοξη σύνοδο που θα καταδικάσει τη Σύνοδο της Κρήτης ως ληστρική, ως αιρετική και μαζί
και τους θα καταδικάσει και θα καθαρίσει και τους αιρετικούς κληρικούς που υπάρχουν ήδη εντός της Αγιωτά της Εκκλησίας μας. Θα ισχύουν οι αιρετικές αποφάσεις της μέχρι να γεννηθεί η συνοδός αυτών, σκότος και ολίσθημα αυτών και άγγελος Κυρίου καταδιώκων αυτών. Ψαλμός 34. Μέχρι τότε η Αγιωτάτη Ορθόδοξη Εκκλησία μας είναι υποκατοχή αιρετικών κληρικών. Τώρα ψάχνω μία λεξούλα, με συγχωρείτε, ίσως λίγο κουράστηκα. Πάσχει από μολυσμό της αιρέσεως εξαιτίας των κληρικών που υπάρχουν εντός της. Τελεί υποκατοχή και υποδιωγμό μέσα στο δικό της χώρο, μέσα στους Ορθόδοξους Ιερούς Ναούς της. Και διώχτες ασφαλώς είναι το ορθόδοξο, αυτό που φαίνεται ορθόδοξο ιερατείο. Την είπανε μεγάλη και είναι όντως μεγάλη η Σύνοδος της Κρήτης, αλλά σε βλαστημία και εσχάτη προδοσία. Την είπαν Αγία, αλλά πουθενά δεν υπάρχει ορθοδοξία. Την είπαν πανορθόδοξη, αλλά ήταν πραγματικά πανετερόδοξη και παναιρετική, που νομιμοποίησε τη μεγαλύτερη αίρεση και πλάνη όλων των εποχών, την παναίρεση του οικουμενισμού. 8 χρόνια από τη Σύνοδο της Κρήτης, το εκκλησιαστικό πλήρωμα, κληρικοί, μοναχοί και λαϊκοί, κυρίως οι κληρικοί και οι μοναχοί, οι οποίοι κατά τη χειροτονία τους και κατά την μοναχική κουρά τους έχουν δώσει σοβαρές υποσχέσεις στο Θεό, θα έπρεπε λοιπόν το εκκλησιαστικό πλήρωμα, ασφαλώς δεν απαλλάσσονται οι λαϊκοί, αλλά αυτοί έχουν μεγαλύτερη ευθύνη, οι ρασοφόροι. Θα έπρεπε λοιπόν το εκκλησιαστικό πλήρωμα να έχει δείξει ήδη ως ευσέβεια, ως προσήλωση στην αποστολική πίστη, την ολική πνευματική αντίθεσή του προς τις αιρετικές αποφάσεις της Συνόδου της Κρήτης και προς τους συνοδικούς επισκόπους που έφεραν μία αίρεση και μάλιστα τη μεγαλύτερη των εποχών, και θα έπρεπε να έχουν εφαρμόσει ήδη την αποστολική και πατερική διδασκαλία σε καιρό αιρέσεως έναντι της παναιρέσεως του οικουμενισμού και των αιρετικών επισκόπων. Όπως μας το διδάσκει ο Όσιος Θόδωρος ο Στουδίτης, εντολή γαρ Κυρίου του Ιησού Χριστού μας, μη σιωπάν εν καιρό κινδυνευούσης πίστεως. Όταν μία αίρεση και μία αιρετική πρακτική εμφανίζεται εντός της Αγιωτά της Εκκλησίας μας, τότε με βάση την Ιερά Διδασκαλία μας, το πλήρωμα της Εκκλησίας, κληρικοί, μοναχοί, λαϊκοί, οφείλουν να την καταγγείλουν και να απαιτούν την διόρθωση των ημαρτωμένων. Αλλιώς την αποδέχονται, συντάσσονται. Η αφωνία, η σιωπή δηλαδή, και η ημειωμένη και υποτονική αντίδραση σε καιρό αιρέσεως δεν δικαιολογείται ούτε από την Αγία Γραφή, ούτε από την αποστολική και πατερική παράδοση. Η αφωνία, η σιωπή και η απραξία συντάσσει τους πιστούς με την αίρεση, που σημαίνει άρνηση της αποστολικής πίστεως,
όπως ακριβώς μας το λέει και ο Μέγας Βασίλειος μας. Το να εφησυχάζει κανείς όταν το κινδυνευόμενον είναι η πίστη, τούτον είναι ιδίων της αρνήσεως. Το δε να ελέγχει, να καταγγέλει δηλαδή και να ελέγχει, είναι ομολογία ειλικρινής. Ενώ ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης μας λέει ότι είναι μιμητέ του Ιούδα, δηλαδή προδότες της Αποστολικής πίστεως. Το στιγερότερον έγκλημα προς την Αγία Ορθοδοξία μας είναι η ανοχή της αιρέσεως και των αιρετικών κληρικών. Το στιγερότερο έγκλημα. Τους ανεχόμαστε. Αντίθετα όμως από αυτήν την πατερική διδασκαλία που εδώ την έχω αναφέρει εν συντομία, στις μέρες μας η παναίρεση του οικουμενισμού, όπως είδαμε και στα προηγούμενα βίντεο, εφαρμόζεται και ενεργείται αναφανδόν και μάλιστα από απλούς ιερείς. Με οδηγό τους στο Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολης και τους επισκόπους που την υπόγραψαν και την έφεραν. Και αυτό συμβαίνει, δηλαδή εφαρμόζεται από τους απλούς ιερείς. Αυτό συμβαίνει γιατί την ασπάστηκαν, συντάχθηκαν με την παναίρεση του οικουμενισμού. Πώς συντάχθηκαν? Είτε συμφωνώντας με το πνεύμα του οικουμενισμού, έτσι, είτε συμφωνώντας και εφαρμόζοντας την αίρεση, είτε σιωπώντας και εφαρμόζοντας την αίρεση. Όλοι οι απλοί ιερείς εκτελούν εντολές επισκόπων και όλοι οι επίσκοποι έχουν υπογράψει την παναίρεση. Την ασπάστηκαν, συντάχθηκαν και την υπόγραψαν, την έφεραν όλοι. Και ειδικά από την Εκκλησία της Ελλάδος, εκτός από έναν. Και αυτός εν πορεία μας έδειξε άλλη συμπεριφορά. Εν πορεία, ναι, μεν δεν υπόγραψε, αλλά και εν πορεία έδειξε και άλλη συμπεριφορά. Δηλαδή ακολούθησε. Όλοι. Έχει καταπιεί τους πάντες ο οικουμενισμός. Τους πάντες. Είναι ο τελικός πειρασμός της Εκκλησίας μας. Η μεγαλύτερη πλάνη και αίρεση. Θα φανερωθούν κι άλλα. Είναι τραγική η διαπίστωση και πρωτοφανές γεγονός στην δυσχυλόχρονη ζωή της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας, σύσσωμη η ιεροσύνη, δηλαδή όλο το βαθμό, να ακολουθούν και να συμπορεύονται με μία αίρεση και μάλιστα σιωπώντας, αντί να εξεγείρουν τους πιστούς προς ανατροπή της και αντί να πράξουν, να εφαρμόσουν όσα οι Άγιοι Απόστολοι και οι Άγιοι Πατέρες, δηλαδή είναι διάδοχοί τους, διατάσσουν να πράττουν εν καιρό αιρέσεως. Είναι σε καμιά άλλη εκκλησιαστική περίοδο δεν υπάρχει αυτή η αδιαφορία, η απραξία και η υποβάθμιση μιας αιρέσεως και μάλιστα μιας αιρέσεως που έχει χαρακτηριστεί από αγίους ανθρώπους ως παναίρεση και ως η εσχάτη αίρεση στη ζωή της Εκκλησίας μας και ως ο τελικός πειρασμός από τον Άγιο Ιωάννη το Θεολόγο στο βιβλίο της Αποκαλύψεως. Και όχι μόνο έχουν συνταχθεί και συμπορεύονται και την ακολουθούν οι απλοί ιερείς, αλλά την καθιστούν και αόρατη. Ρωτάς απλούς κληρικούς, τους πιάνεις απλούς και τους ρωτάς για τον οικουμενισμό και την αίρεσή του και σου απαντάνε ποια αίρεση? Κάνουν πως δεν ξέρουν αυτήν που υπογράψανε στη Σύνοδο της Κρήτης το 2016. Ποια Σύνοδο της Κρήτης? Με το ψεύδος και υποκριτικός κάνουν ότι δεν ξέρουν τίποτα. Δεν ομιλούν
την κρύβουν να μην ξυπνήσει ο Ορθόδοξος λαός, την καθιστούν αόρατη, έτσι, για να ακολουθούν τα προβατάκια μέσα στην άγνοια. Όχι όμως ότι τους δικαιολογεί η άγνοια. Δεν τους δικαιολογεί. Έχω πει σε άλλο βίντεο μου ότι μπροστά στο κριτή Χριστό, είτε πλανήθηκες εν γνώση σου, είτε πλανήθηκες εν αγνία σου, θα έχει την ίδια βαρύτητα η ομολογία σου. Αυτό περιμένει την άγνοια, εκμεταλλεύεται ο πονηρός για να παγιδέψει. Ναι, την καθιστούν λοιπόν αόρατη. Αόρατη. Είναι ποτέ δυνατόν οι κληρικοί να μην γνωρίζουν τις αποφάσεις της ιεραρχίας και ειδικά τις αποφάσεις μιας πανορθόδοξου συνόδου? Ποιον κοροϊδεύουν, αφού τις αποφάσεις της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας και ειδικά τις αποφάσεις μιας με τόσο μεγάλη συνόδου, πανορθόδοξη συνόδου, οι πρώτοι που ενημερώνονται για αυτές τις αποφάσεις είναι οι κληρικοί με εγκύκλιο της Ιεράς Συνόδου και έπειτα και οι μοναχοί και οι λαϊκοί, και οι λαϊκοί ενημερώνονται με το έντυπο προς το λαόν, αυτό εδώ. Προς το λαό. Χιλιάδες τέτοια έντυπα μοιράζονται στους εκκλησιαζόμενους πιστούς της Κυριακάτικης Θείας Λειτουργίας προς ενημέρωσή τους. Ποιο κοροϊδεύουν οπότε? Ότι δεν γνωρίζουν ποια πανέρεση, ποια αίρεση και ποια σύνοδο. Είναι δυνατόν να μην γνωρίζουν κληρικοί την Πανορθόδοξο Σύνοδο? Την καθιστούν, όχι, έχουν μόνο συνταχθεί. Κοιτάνε να την κρύψουν για να μην ξυπνήσουν, να μην μάθουν, να μην ψάξουν οι Ορθόδοξοι πιστοί. Απίστευτο αυτό που ζούμε στην εποχή μας. Όπως και να έχει όμως και στις δύο περιπτώσεις, είτε οι απλοί κληρικοί, δεν λέμε για τους επισκόπους γιατί αυτοί την έφεραν, αυτή τελείωσε, είτε οι απλοί κληρικοί συμπορεύονται και εφαρμόζουν την πανέρεση του οικουμενισμού επειδή συμφώνησαν με το πνεύμα του οικουμενισμού και συντάχθηκαν, είτε συμπορεύονται και την εφαρμόζουν σιωπώντες, είτε από διαφορία, είτε από σκοπιμότητα, είτε για να μην χάσουν τη θεσούλα τους και το μισθό τους, είτε από δειλία, ενώ θα έπρεπε να εξαγείρουν τους πιστούς προς ανατροπή της και πάνω απ' όλα να πράξουν αυτά που διατάζουν οι Άγιοι Απόστολοι, των οποίων είναι διάδοχοι, και οι Άγιοι Πατέρες μας σε καιρό αιρέσεως, και στις δύο περιπτώσεις είναι ιδίων της αρνήσεως, όπως μας λέει και ο Μέγας Βασιλέος μας, και δεν είναι και ο μοναδικός Άγιος Πατέρας. Η ίδια η Ιερά Διδασκαλία μας το λέει, αλλά είναι και το αυτονόητο. Όταν συμπορεύεσαι και εφαρμόζεις μία αίρεση, είναι μόνο Ορθόδοξος που δεν λέγεις. Λοιπόν, έχουν αρνηθεί την Ορθόδοξη πίστη και έχουν εκπέσει από την Ορθόδοξη πίστη και από την Αποστολική διαδοχή. Ακολουθούν και εφαρμόζουν μία αίρεση με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο. Δεν μπορεί να είναι Ορθόδοξοι αυτοί οι κληρικοί, ούτε διάδοχοι των Αγίων Αποστόλων. Εφαρμόζουν μία αίρεση, εντολές επισκόπων. Δυστυχώς στις μέρες μας οι κληρικοί όλων των βαθμών δεν χαρακτηρίζονται ως Αγίοι, ως επόμενοι της Αγίας Πετράση. Αν ήταν επόμενοι της Αγίας Πετράση, ήδη θα είχαν κάνει τα πάντα για την ανατροπή της και καταρχήν θα την είχαν καταγγείλει. Αλλά χαρακτηρίζονται ξεκάθαρα ως αιρετικοί, ως ψευδοποιημένες και ψευδοϊερείς, για τους οποίους μας είχε προειδοποιήσει ο ίδιος Ιησούς Χριστός μας ότι θα εμφανιστούν μέσα από την αγιωτάτη Εκκλησία Του, και όπως και ο Απόστολος Παύλος και όλοι οι Άγιοι Απόστολοι και πλήθος Αγίων. Μας είπε ο Ιησούς Χριστός μας, προσέχετε από τον ψευδοδιδασκάλων, ήτινες έρχονται προς εμάς εν ενδύμαση προβάτων, δηλαδή ντυμένοι με ορθόδοξα άμφια και ράσα. Έσωθεν δε εις ηλίκοι άρπαγες, από το καρπόν αυτόν επιγνώσετε αυτούς.
και τους καρπούς των κληρικών μας, επισκόπων και πλών κληρικών, τους είδαμε. Στη σύνοδο της Κρήτης φέρανε οι επίσκοποι μία παναίρεση και οι απλοί κληρικοί την εφαρμόζουν. Εκτός μέσα στους Ορθόδοξους Ιερούς Ναούς μας, εκτός από ελάχιστος, πραγματικά ελάχιστος, που δεν αποδέχτηκαν τις αιρετικές αποφάσεις της Συνόδου της Κρήτης, την κατήγγειλαν και έπραξαν όσα οι Άγιοι Απόστολοι διατάζουν να πράττουμε εν καιρό αιρέσεως, και τους οποίους πλέον δεν τους βρίσκουμε όμως μέσα στους Ιερούς Ναούς. Όπως και τους γνήσιους και συνειδητούς πιστούς, λαϊκούς, δεν τους βρίσκουμε ούτε αυτούς. Δεν μπορεί να είναι ένας Ορθόδοξος πιστός εκεί που υπάρχει αίρεση και εκεί που εφαρμόζεται αίρεση. Γι' αυτό και ο Άγιος Κύριλλος Ιεροσολύμων για τα έσχατα χρόνια μας είχε πει, μας είχε προειδοποιήσει, το μίσος και ο ξεπεσμός των κληρικών θα είναι τόσο μεγάλο ώστε μόνον ελάχιστοι από τους ιερείς θα διατηρήσουν ακμαίατη πίστη των. Θα τρέχουν χιλιόμετρα οι πιστοί να συναντήσουν καλό κληρικό. Δεν θα τους βρίσκουν στους Ορθόδοξους ναούς. Θα τρέχουν χιλιόμετρα. Γιατί αυτοί που δεν ακολουθούν την αίρεση, που δεν την ακολουθούν και δεν συντάχτηκαν και δεν την ασπάστηκαν, είτε κληρικοί είναι, είτε μοναχοί είναι, είτε λαϊκοί είναι, δεν είναι μέσα πλέον στους Ορθόδοξους Ιερούς Ναούς. Εδώ θα τελειώσω το βίντεο με αυτό. Στο επόμενο θα παρουσιαστεί το θέμα της υπερεκκλησίας του οικουμενισμού. Τι είναι αυτή η υπερεκκλησία? Ανήκουν οι Ορθόδοξοι πιστοί σε αυτήν? Την ευλογία αυτήν ο Ιησούς Χριστός μας, την υπερεκκλησία? Τι γίνεται? Όλα αυτά στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια εκεί.